Εγώ ήμουν εναντίον διότι είπα εγώ εμάντρωσα τους, ελέγχω τους, διότι λέω τους κύριοι, αν αύριο έχουμε οποιοδήποτε πρόβλημα και κλείσει η κερκίδα, θα τα πληρώσετε. Είπα εγώ εμάντρωσα τους, ελέγχω τους. Για να δω ένα παράδειγμα για να καταλάβετε. Οι συσί της ΑΕΝ στη Λεμεσόν είχαν κλείσει από η ώρα 11, όντως ώστε να μην έχουμε μεθυσμένους στο κερκίδα, να είναι όλοι νορμάλ